παρακαλώ τον Δήμαρχο Αγίων Αναργύρων Καματερού, κύριο Σταύρο Τσίρπα, να προσέλθει. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Ορκίζομαι να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους. Να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους. Και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα. Και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα. Τα καθήκοντά μου. Τα καθήκοντά μου. Ορκίζομαι. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους. Ότι θα είμαι πιστός στην Ελλάδα. Θα υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους. Καλή δύναμη λοιπόν και ευλογία του Θεού στο έργο σας. Αγαπημένοι μου συμπολίτες, 4 χρόνια μετά στέκομαι και πάλι εδώ μπροστά σας, στο ίδιο βήμα. 4 χρόνια μετά και όμως αισθάνομαι λες και ορκίζομαι για πρώτη φορά. Έτσι είναι. Έτσι είναι, αγαπημένοι μου συμπολίτες, η καλοσύνη και η αγάπη στο τέλος πάντα κερδίζουν. Συνεχίζουμε λοιπόν όλοι ενωμένοι και αγαπημένοι για την πόλη που ονειρευόμαστε. Σας ευχαριστώ όλους. Σας σημαντική μέρα για όλους εμάς που ορκιστήκαμε και αναλαμβάνουμε καθήκοντα. Σας ευχαριστώ ασφαλώς και για την αγάπη σας, τη στήριξή σας όλα αυτά τα χρόνια. Με αυτό ότι το μεγάλο ποσοστό και την ισχυρή εντολή που μου δώσατε μόνο έπαρση και αλαζονία δεν μου προσθέτει, ίσα-ίσα μου προσθέτει ένα μεγάλο βάρος, μια μεγάλη ευθύνη για να σταθώ αντάξιος των προσδοκιών σας, που ξέρω ότι είναι πολύ ψηλές και έτσι πρέπει να είναι, γιατί σας αξίζει και μας αξίζει σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ, καλές γιορτές με υγεία. Για μένα είναι μεγάλη τιμή η επανεκλογή μου με αυτό το αξιοθαύμαστο ποσοστό, ιστορικό ποσοστό. Είναι μεγάλη ευθύνη και εύχομαι να υπάρχει μια καλή συνεργασία με όλους τους δημοτικούς συμβούλους, με όλες τις παρατάξεις, ώστε να είμαστε παραγωγικοί και χρήσιμοι. Αυτή η νέα θητεία έχει πολλές προκλήσεις, οπότε κανένας δεν περισσεύει, είτε είναι στη διοίκηση είτε είναι στην αντιπολίτευση. Εμείς θα συνεχίσουμε με την ίδια ένταση, με την ίδια θέληση και δράση, σαν να μην πέρασε μια μέρα λοιπόν. Καλή θητεία λοιπόν και καλές γιορτές σε όλους. Υγεία, καλή δύναμη να έχει, καλή θητεία να έχει, που είμαι σίγουρος ότι θα είναι καλή. Χρόνια πολλά σε όλους. Με το καλό η Νέα Δημοτική Αρχή στους Αγίους Αναργύρους και στο Καματερό, για το καλύτερο του Δήμου, για το καλύτερο των Δημοτών. Εμείς πάντα δίπλα στο Δήμαρχο και στο Δημοτικό Συμβούλιο θα είμαστε. Καλή θητεία να έχουμε, με υγεία και όλα θα τα καταφέρουμε. Να έχουμε μια καλή και παραγωγική πενταετή περίοδο. Το καλό της πόλης εξαρτάται από όλους. Θα γίνει ό,τι χρειάζεται και σε θέματα κέρια που απαιτούνται για να πάει η πόλη μπροστά, θα κυριαρχήσει η ενότητα και μια γροθιά όλοι μαζί για το καλό του τόπου μας. Θέλω να ευχαριστήσω λοιπόν τους συνδημότες μου για την πρώτη θέση που μου δώσανε στις εκλογές Οκτωβρίου στη Δημοτική Κοινότητα Αγίων Αναργύρων. Αυτό που έχω να τους υποσχεθώ είναι ότι θα συνεχίσουμε το ίδιο δυναμικά, όλη η ομάδα μαζί με τον Δήμαρχο. Μια νέα δημιουργική θητεία ξεκινάει. Θα δώσουμε όλοι το καλύτερό μας, θα έχουμε πάρα πολύ αγάπη για την πόλη μας. Για μας ήταν μεγάλη χαρά σήμερα. Ανταμείφθηκαν οι κόποι όλης της προηγούμενης θητείας, το χειροκρότημα του κόσμου, ο κοσμοσυρωή που ήταν στο Μαρία Έλενα. Ήταν μια πολύ ιδιαίτερη μέρα για μένα, μεγάλη μέρα χαράς, πάρα πολύ περήφανη και ενθουσιασμένη για όλο αυτό που έρχεται. Η τετραετία ήταν πολύ καλή, θα είναι και άριστη πενταετία. Συμβούλιο είναι το καλύτερο που μπορούσε να προκύψει. Υπέροχα, υπέροχα, υπέροχα! Τα πάντα από τον Δήμαρχό μας μέχρι τον